Είναι η ώρα που η επιστήμη καταρρίπτεται. Είναι η ώρα... Τι? Δεν καταρρίπτεται. Αναδεικνύεται. Αναδεικνύεται. Είναι η ώρα της επιστημονικής έρευνας του Παναγιώτη Ραφαηλίδη. Ό,τι και αν αυτό σημαίνει. Καλές μου φίλες, φίλοι από το σπίτι. Καλές μου. Όλοι έχουμε τραγουδήσει το τραγούδι «Πάμε μαζί στο Τουβαλού» ή και κάπου αλλού. Αλήθεια τώρα! Ή και κάπου αλλού. Μαζί σου Το τραγουδάει Ευελίνα. Τι ωραία φωνή που έχεις, Άγγελέ μου. Πάρα πολύ. Αλήθεια, τώρα το κάνατε αυτό. Έτυχε, κοίταξε, έκανα το ρεπορτάζ μου αυτή την εβδομάδα, έψαξα πολύ προσεκτικά για να βρω την έρευνα. Η έρευνα μου οδήγησε στο Πανεπιστήμιο του Τουβαλού. Το Τουβαλού που είναι? Το Τουβαλού είναι στον Ειρηνικό ωκεανό, στον Κεντρικό Ειρηνικό ωκεανό. Κοιτάξτε πόσο έτοιμος. Στον Κεντρικό Ειρηνικό ωκεανό, συγκεκριμένα 1050 χιλιόμετρα βορείως των νησιών Φίτζι. Η τοπική γλώσσα είναι Τουβαλού, έτσι λέγεται η γλώσσα, και σημαίνει 8 που στέκονται μαζί. Άκουσε να δεις τώρα κάτι. Δεν αμφιβάλλω καθόλου το Τουβαλού είναι εκεί ακριβώς που λες. Ότι είναι στον Ειρηνικό ωκεανό, ότι είναι 8 νησιά που βρέχονται όλα μαζί και στεγνώνουν και όλα μαζί ταυτόχρονα, αφού έχουν βραχεί. Το θέμα είναι ότι αποκλείεται το Τουβαλού να έχει πανεπιστήμιο. Δεν έχει. Η αλήθεια είναι πως δεν έχει. Το Πανεπιστήμιο του Τουβαλού υπάρχει όμως, είναι ιδεατό. Είναι ένα πανεπιστήμιο διαλληλογραφίας. Θα σου εξηγήσω. Είναι μικρό το μέρος με λίγο πληθυσμό. Το πανεπιστήμιο λοιπόν είναι άειλο, υπάρχει όμως σαν εκπαιδευτικό ίδρυμα, σαν εκπαιδευτική παροχή στο Τουβαλού και πρίτανης εκεί, γι' αυτό θα σου καταρρύψω κάθε αμφιβολία. Υπάρχει ο επιστήμονας, είναι πασίγνωστος. Δεν χρειάζεται να πούμε το όνομά του. Γιατί θα κανιβαλιστούμε δίχως λόγο. Πώς? Λοιπόν, ο άνθρωπος, εντάξει, θα σου το πω, είναι ο Φαϊμαλάγκα Πούα. Είναι καθηγητής ψυχολογίας και πρίτανη. Φαϊμαλάγκα. Το κοροϊδεύεις. Είναι πάρα πολύ κοινό όνομα στο Τουβαλού. Είναι σαν το Τσαμπίκο στη Ρόδο. Φαϊμαλάγκα λένε τα περισσότερα παιδιά εκεί. Δηλαδή, άμα φωνάξει το Φαϊμαλάγκα θα γυρίσουν 5. Οπότε μη σας κάνει εντύπωση. Το θέμα της έρευνας είναι πώς να τον χωρίσετε χωρίς να τον πονέσετε. Ο Φαϊμαλάγκα μιλάει με βάση τη δική του εμπειρία. Λες μου μια άνοιξη ο Φαϊμαλάγκα, λες και μιλάτε στο τηλέφωνο χτες. Έλα ρε Φαϊμαλάγκα. Μα τον είδα, ο άνθρωπος είναι... Έχω διαβάσει την έρευνα, σαν να τον γνώρισα. Τι θες να τον δεις κιόλας? Τον έχεις πρόχειρο? Μπορεί να υπάρχει μια φωτογραφία του Φαϊμαλάγκα. Γκουγκλάρετε λίγο τον Φαϊμαλάγκα να τον δούμε ένα λεπτό. Αν τον έχετε. Μην προκαλείς. Πολύ τι θα βγει. Έχω δώσει μια φωτογραφία πάνω του ανθρώπου. Αν τον έχουμε κάποια στιγμή να τον δούμε. Ορίστε. Αυτός είναι ο Μόργαν Φρήμαν. Όχι, είναι ο Φαϊμαλάγκα Πούα. Αυτός είναι ο Μόργαν Φρήμαν. Μοιάζουν οι άνθρωποι. Τώρα που το λες, το βλέπω. Τέλος πάντων, πάρτε τη φωτογραφία, πάμε να δούμε την έρευνα. 5 τρόποι να τον χωρίσεις χωρίς να τον πονέσεις. Ο Φαϊμαλάγκα μας δίνει στο πρώτο tip το εξής. Μιλήστε ντόμπρα, τσεκουράτα και σταράτα. Ο Φαϊμαλάγκα λέει να τα πείτε έξω από τα δόντια. Δηλαδή, μην μπείτε στην διαδικασία των κλισέ. Δεν φταίς εσύ, φταίω εγώ κτλ. Ή θέλω λίγο χρόνο να μείνω μόνη, να βρω τον εαυτό μου. Όλα αυτά επί της ουσίας δείχνουν ότι κρύβεστε πίσω από το δάχτυλό σας. Και δεν στέκεστε στο ύψος της περίστασης, στο δυσάρεστο ύψος της περίστασης ενός χωρισμού και δεν μιλάτε ειλικρινά στον άνθρωπο με τον οποίο έχετε μοιραστεί κάποιο χρόνο από τη ζωή σας. Τα μουσου του λοιπόν, τα πατατάκια και τα ορεκτικά θα τα αφήσετε, θα περάσετε το ψητό κατευθείαν, σοβαρή, μετρημένη και έτσι δεν θα τον πληγώσει ο χωρισμός, δεν θα τον πονέσει ο χωρισμός. Όχι ψέματα, θα τον πονέσει ο χωρισμός, αλλά δεν θα τον πονέσετε εσείς. Δεν θα τον πονέσετε εσείς. Η συνθήκη του χωρισμού είναι εξορισμού δυσάρεστη. Ναι. Αλλά εσείς δεν θα είστε εκείνοι που τον πόνεσε και του έστριψε το μαχαίρι στην πληγή. Ωραία. Δεύτερον, μην κάνετε ατασταλίες πριν χωρίσετε. Καμιά φορά βλέποντας πως η σχέση οδεύει προς το τέλος, δηλαδή καταλαβαίνεις ότι με τον Γιώργο δεν έχω πολύ μέλλον, μπαίνετε στη διαδικασία να ξεκινήσετε κάτι επόμενο, να κάνετε το επόμενο βήμα με κάποιον άλλο. Λοιπόν, μην υποκύψετε σε αυτόν τον πειρασμό πριν τον χωρίσετε, να είστε τίμια απέναντί του, να τον χωρίσετε πρώτα και αν δεν κρατιέστε, να υποκύψετε και το ίδιο βράδυ. Δεν υπάρχει πρόβλημα και στο κρατήσκαλο που λέει ο λόγος, λέει ο Φαϊμαλάγκα. Γιατί αν τον έχετε απατήσει προηγουμένως, θα είστε στην δυσάρεστη θέση αφενός του να του πείτε ότι υπάρχει άλλος. Ναι. Και αφετέρου θα έχει πάει λάθος η έρευνα γιατί θα τον έχετε πονέσει. Δεν θέλουμε να τον πονέσετε. Εντάξει. Έτσι. Okay. Θα είσαστε πολύ. Θα φαίνεστε, φαντάζεστε, πολύ σκληροί. Ισχύει και για τα δύο φύλλα. Ο Φαϊμαλάγκα όμως έχει εμπειρία από τους χωρισμούς που έχει ο ίδιος βιώσει. Δεν μπορώ να σταματήσω να σκέφτομαι τον Μόργαν Φρήμαν όμως τώρα. Εγώ να τα λέει όλα αυτά. Μπορεί να έκανε λάθος το control. Όχι, αυτή τη φωτογραφία έστειλα. Απλά
Είναι ο Μόργαν Φρήμαν αυτός που έστειλες. Και τέλος πάντων, και ποιος είναι και αυτός ο Φρήμαν, δεν ξέρω. Μην χωρίζετε σε δημόσιους χώρους, λέει ο Φαϊμαλάκα. Δεν επιλέγουμε ποτέ ένα εμπορικό κέντρο ή μια πλατεία με πάρα πολύ κόσμο και συγχρονισμό και στη μέση αυτής της κατάστασης να χωρίσουμε τον άνθρωπό μας, γιατί τον φέρνουμε σε δύσκολη θέση. Αφενός γιατί στη μία περίπτωση μπορεί να καταπιεστεί και να μην αντιδράσει όπως θα αντιδρούσε, να μην πέσει γονιπετής και να σας λέει μη με αφήνεις στα φαρμακοθώνα, να φωνάζει κτλ. Και από την άλλη, που είναι και χειρότερο ενδεχόμενο, να αφαιθεί στον αυθορμητισμό του και να την κάνει τη σκηνή μπροστά σε όλους αυτούς και κάποιος να βρεθεί με κινητό έγινε viral. Δηλαδή, έχετε κάνει viral μια πολύ δύσκολη στιγμή του. Εδώ ο Φαϊμαλάγκα, επειδή είναι ψυχολόγος και ξέρει την ανθρώπινη ψυχολογία, αν διαισθάνεστε ότι ο σύντροφος που θέλετε να χωρίσετε δεν τα ελέγχει πολύ τα νευράκια του, Ναι. θα κάνετε το αντίθετο. Θα τον χωρίσετε σε γήπεδο που παίζει Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Ναι. Για τη δική σας ασφάλεια. Ναι. Μην κάνει καμιά γυριστή και αρχίσει και σας κυνηγάει. Πάμε στο 4 λοιπόν. Μην χωρίζετε με σημειώματα, SMS και τηλεφωνικά. Ναι, αυτό είναι τραγικό. Μην το κάνετε αυτό. Συμφωνώ με το Φαϊμαλάγκα. Και το ακόμη πιο τραγικό είναι που λέει και ο Φαϊμαλάγκα εδώ και πρέπει να το έχει πάθει κιόλας. Τον χώρισε μια κοπέλα του με κουτί πίτσας. Δηλαδή, είχε παραγγείλει ο άνθρωπος μια πίτσα να τη φάνε στο σπίτι με την κοπέλα του και αυτή δεν βρήκε το θάρρος να του πει ότι θέλω να χωρίσουμε. Και όπως σηκώνει ο άνθρωπος την πίτσα, το κουτί, το ανοίξει, είναι το τραπεζάκι πίτσα. Ναι. Πάνω στο καπάκι του έγραφε θέλω να χωρίσουμε. Ήταν σκληρό. Ψέματα. Ο Φαϊμαλάγκα δεν είναι ο ίδιος άνθρωπος από τότε. Πού έκανε την έρευνα. Γι' αυτό μοιάζει και στο Μόργαν Φρήμαν. Ο χωρισμός είναι ένα έμπλαστο το οποίο πρέπει να τραβήξετε απότομα, ντόμπρα και σοβαρά. Θα τον καλέσετε στο σπίτι σας, στο σπίτι του, θα του το πείτε face to face. Στον αντίποδα αυτού του 4, του μη χωρίζετε με σημειώματα και SMS, δηλαδή μη χωρίζετε από μακριά, βάζει και το μη χωρίζετε από πολύ κοντά. Δεν χωρίζουμε ποτέ την ώρα της ερωτικής πράξης. Είναι εξίσου σκληρό με την πίτσα. Αυτό έχει γίνει κάπου. Συμβαίνει κατά κόρον. Ποιος άνθρωπος χωρίζει στη διάρκεια της ερωτικής πράξης? Την ώρα που σου δίνει το λουλούδι του ο άνθρωπός σου, μπορεί να βρει και να του πει χωρίζουμε. Είναι πάρα πολύ σκληρό. Και έχω μια αίσθηση ότι το έχει πάθει και αυτό ο Φαϊμαλάγκα, γιατί είναι ιδιαίτερα συναισθηματικά φορτισμένος με αυτό το κομμάτι. Πέμπτο και τελευταίο, μην του κάνετε την καλούλα μετά το χωρισμό. Εδώ ο Φαϊμαλάγκα είναι σαφής. Τον χωρίζεις. Δεν θέλω να είμαστε μαζί, δεν είμαι πια ερωτευμένη, μου τελείωσε. Βρε αδερφέ, μην γυρίζεις σπίτι και του στέλνεις μήνυμα. Είσαι καλά. Εκνευριστικό. Ναι, αλλά μπορεί να είσαι βαθιά ευγενής και να θέλεις να είσαι ευγενής. Εσύ δεν το έκανες σίγουρα. Ικανοποιείς μόνο τον εγωισμό σου εκείνη τη στιγμή. Όχι, ξέρετε τι έρευνα ήταν αυτή και αντάξια του ονόματός σου. Μου. Του σου. Εσύ δεν είσαι Α, ναι, μου. Αντάξια του ονόματός σου, τη στήλη σου, της εκπομπής μας. Και ακολουθήστε τα πραγματικά και δεν θα πληγώσετε τον άνθρωπό σας. Θα τον χωρίσετε. Δεν χωρίσουμε προς το παρόν, αλλά αν θελήσουμε θα το... Φωτιά τα sites. Φωτιά τα blogs. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παναγιώτη μου. Αχ, καινούριο πάλι μάσκαρα.